πιστεύουμε ότι ξέρουμε λίγο τι να περιμένουμε, αλλά θα δείξει στην πορεία. Λοιπόν, γιατί το κάνουμε. Αυτό είναι κάτι που η φύση μας αρέσει και τους δύο, ή τουλάχιστον εμένα προσωπικά. Γενικά, από μικρός κάνω αρκετά ταξίδια, όχι τόσο πολλές ημέρες ή τόσο δύσκολα σε βαθμό, ας πούμε, σε τέτοιο βαθμό δυσκολίας, αλλά μου αρέσει να προσπαθώ έτσι να βγαίνω έξω από την καθημερινότητα και να δοκιμάζω τον εαυτό μου έτσι μέσα από τέτοιες εμπειρίες και να δω μέχρι πού μπορώ να φτάσω. Ο λόγος που το κάνουμε τώρα δεν είναι μόνο ένας. Συνετέλεσε σε μεγάλο βαθμό και η περίοδος COVID που διανύουμε έτσι και αναγκαστήκαμε να κλειστούμε πολύ μέσα και ήταν έτσι λίγο μια αντίδραση σε όλο αυτό που περνάμε. Είχαμε καεί λίγο βασικά. Ναι, Νομίζω ήταν, ναι. πότε ήταν Νοέμβριος. όταν το αποφασίσαμε. Ναι. Δηλαδή full lockdown και τα λοιπά. Ναι. Πολλή δουλειά και έτσι ήταν λίγο... Ξεκίνησε όπως οι περισσότερες, ας πούμε, περιπέτειες θα έλεγα, λίγο στην πλάκα. Μεταξύ... Και τότε ήταν και πολύ μακριά ο Μάιος, έτσι. Ναι. Το είχαμε συζητήσει έτσι τελείως στην πλάκα και είχαμε πει ναι, οκ, θα το κάνουμε, αλλά ξέρεις, ακόμη δεν ήταν στο μυαλό μας ότι όντως το εννοούμε, γιατί είναι δύσκολο και πολλές φορές θέλεις να κάνεις τέτοια πράγματα, αλλά η διαδικασία και όλη αυτή η προετοιμασία έτσι σε κρατάει πίσω.
Δύσκολο κομμάτι η προετοιμασία. Βασικό κομμάτι της προετοιμασίας, βασικά δύο πράγματα. Είναι φυσική κατάσταση. Εγώ ξεκίνησα από ένα χαμηλό επίπεδο, έρχομαι από μια εγχείρηση που είχα κάνει στον Αυχένα που με κράτησε με πολύ χαμηλή δραστηριότητα για μεγάλο διάστημα. Οπότε έπρεπε να μπω σε κατάσταση που να μπορώ να ανταπεξέλθω σε καθημερινές αποστάσεις 25-30 χιλιόμετρων με βάρος κτλ. Οπότε ξεκινήσαμε από το Δεκέμβριο με τη βοήθεια προπονητή, με πολλές διαδρομές στο βουνό, να το δουλεύουμε κάθε μέρα για να φτιάξουμε το κομμάτι της φυσικής κατάστασης. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Μετά είναι καθαρά η προετοιμασία του εξοπλισμού και της διαδρομής. Θέλει αρκετή μελέτη και ο εξοπλισμός θέλει μελέτη για να κουβαλήσεις τα πράγματα που χρειάζεσαι, να τα δοκιμάσεις, να τα τεστάρεις, να μην κουβαλάς περιττά πράγματα. Έχει αρκετό, δηλαδή, νομίζω μας αρέσει, είναι αρκετά σημαντικό κομμάτι της όλης διαδικασίας αυτό με τον εξοπλισμό και το research και το να διαλέξουμε το καλύτερο πράγμα. Θα γίνει όλη με τα πόδια, θα είναι η διάσκηση της οροσειράς της Πίνδου. Προορισμός μας είναι το Καρπενήσι, περίπου 400 χιλιόμετρα απόσταση. Μέσο όρο βγαίνει 25 με 30 χιλιόμετρα ημερησίως, ανάλογα και τις συνθήκες και βλέποντας και κάνοντας. Δεν ξέρω εσένα τι σε δυσκόλεσε στην προετοιμασία. Όπως είπε και ο Κωνσταντίνος, χωρίζεται σε δύο κομμάτια η προετοιμασία, η φυσική κατάσταση και ο εξοπλισμός. Για μένα προσωπικά ένα δύσκολο κομμάτι της προετοιμασίας ήταν το να βρίσκουμε χρόνο στην καθημερινότητα ώστε να προπονούμαστε, δηλαδή κάναμε σχεδόν εβδομαδιαία μεγάλες αποστάσεις στο βουνό μαζί με το σακίδιό μας που αναγκαστικά αυτό απαιτεί πολλές ώρες μέσα στην ημέρα. Είμαστε και οι δύο έτσι αρκετά... Να διακόψω. Στο βουνό, όταν λέμε στο χορτιάτι, γιατί έχουμε καραντίνα, ναι, και κάνουμε 30 χιλιόμετρα στο ίδιο βουνό, ας πούμε, κάθε μέρα το έχουμε λιώσει. Ναι. Θα ήταν πιο εύκολα τα πράγματα, νομίζω, αν μπορούσαμε να δούμε άλλα πεδία, άλλα βουνά κτλ. Αλλά είναι και συνθήκες έτσι που... Ναι. Θα υπήρχε, ας πούμε, το ενδιαφέρον ότι θα δούμε κάτι καινούριο. Τώρα, ας πούμε, έχουμε περπατήσει τα ίδια μονοπάτια πολλές φορές και τα ξέρουμε απ' έξω. Αλλά εντάξει, με ό,τι είχαμε, με αυτό πορευτήκαμε και νομίζω είμαστε σε ένα πολύ καλό σημείο για να καταφέρουμε αυτό που έχουμε βάλει στόχο. Για την προετοιμασία, εγώ θέλω να πω και ότι είμαστε δύο τελείως
ξεχωριστά σκάρια, ας πούμε, κατασκευή. Ο Στέργιος, είμαστε και οι δύο ψηλοί βασικά, αλλά ο Στέργιος είναι τελείως στεγνός και εγώ είχα, όταν ξεκινήσαμε, αρκετά περισσότερα κιλά. Αυτό λίγο μας δυσκόλευε στο να έχουμε τον ίδιο ρυθμό. Αλλά και αυτό ευχαριστώ το Στέργιο, πάντα δεν ήθελε να πάει μόνος του κτλ. Κάποιες φορές είναι αρκετά πιο γρήγορος από μένα. Αλλά πάντα πάμε μαζί και έχουμε ανέβει μαζί, οπότε Ναι. είμαστε ομάδα πλέον. Εντάξει, αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί ο ένας υποστηρίζει τον άλλον, έτσι είμαστε ομάδα και κοιτάει ο καθένας να συμπληρώσει, ας πούμε, εκεί που υπολείπεται ο άλλος. Δεν έχει νόημα, ας πούμε, να φτάσει ο ένας πρώτος ή οτιδήποτε. Είμαστε παρέα, έτσι, κάνουμε αυτό που αγαπάμε. Τα από μερικά μέτρα περιμένουμε να δούμε την αλπική λίμνη Βερλίγκα. Νάτι. Απίστευτη. Θα έλεγα ότι υπήρχε ένα breaking point για μένα, δεν ξέρω εσύ αν το ένιωσες τελείως. Από ένα σημείο και μετά όλα αυτά άρχισαν να υποχωρούν οι κακουχίες. Ξέρω, συνηθίζει το σώμα, συνηθίζουν τα πέλματα, οι μυς, οι αρθρώσεις κτλ. Ναι. Και μια μέρα άρχισα απλά να τα ξεχνάω και να είμαι χαλαρός, να περπατάω και να το ευχαριστιέμαι πολύ παραπάνω, γιατί κακά τα ψέματα, όταν πονάς ή όταν υποφέρεις, δεν μπορείς να ξεχνάς και τη φύση και τα τοπία και όλα. Ναι, υπήρχε αυτό το σημείο, βέβαια, και σιγά σιγά αρχίσαμε να αποκτάμε καλύτερη φυσική κατάσταση και καλύτερο εξοπλισμό, πιο συγκεκριμένο και ειδικό για αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Έτσι χρειαστήκαμε να αλλάξουμε αρκετά πράγματα στον εξοπλισμό, δοκιμάσαμε πράγματα. Αλλά ναι, πλέον και οι κακουχίες και αυτά είναι ένα αναπόσπαστο κομμάτι της προσπάθειας που έχουμε στο νου να κάνουμε, και είναι έτσι και ένας λόγος που το αποτέλεσμα, ας πούμε, στο τέλος είναι λίγο πιο, σε γεμίζει πιο πολύ. Από τις πιο έτσι δύσκολες στιγμές του ταξιδιού, παρόλο που έτσι εκ πρώτης όψεως δεν ήταν κάτι αντικειμενικά δύσκολο, ήταν μια μέρα που φτάναμε στο Ματσούκι, στο χωριό, και ερχόμασταν έτσι με αρκετή κούραση, αρκετά καταπονημένοι, και είχαμε κανονίσει να μείνουμε σε ένα ξενώνα. Οπότε ξέρεις, ονειρευόμασταν μπριζόλες, κρεβάτια και τα λοιπά. Λοιπόν, στο Ματσούκι
Ξενώνας είναι κλειστός. Ταβέρνες είναι κλειστές. Οπότε αράζουμε κάτω από τον πλάτανο. Δεν βρήκαμε ούτε σε πρώτη φάση να φάμε. Και όσο και αν αστείο φαίνεται έτσι τώρα κάτι πολύ καθημερινό, ας πούμε, το ότι γιατί είχαμε και τροφή μαζί μας και τα λοιπά και είχαμε τις σκηνές μας, αλλά είχαμε κάνει έτσι μια εικόνα στο μυαλό μας, μια έτσι χλειδί για τα δεδομένα εκεί, και όταν αυτό αφαιρέθηκε ξαφνικά ήταν έτσι ένα χτύπημα δυνατό και μας έπιασε μια μεγάλη μαυρίλα, η οποία βέβαια, εντάξει, ξαπλώσαμε, αράξαμε εκεί στην πλατεία του χωριού. Μετά από λίγο εμφανίστηκε μια κυρία που προθυμοποιήθηκε να μας ανοίξει την ταβέρνα. Μας λυπήθηκε. Μας έκανε εκεί πρόχειρα κάτι να φάμε. Αισθανθήκαμε έτσι και αυτή έτσι και μια φιλοξενία, γιατί όταν είσαι σε ένα χωριό άδειο, δεν έχει κανέναν, καλύτερα να είσαι στο δάσος άδειο ή στο βουνό, παρά σε ένα χωριό, γιατί αισθάνεσαι έτσι αυτή την απουσία. Και όταν αισθανθήκαμε έτσι και λίγη ανθρώπινη υποστήριξη και τα λοιπά, όλο αυτό γύρισε, περάσαμε πολύ ωραία. Κοιμηθήκαμε στην πλατεία του χωριού, ήρθε και ο πρόεδρος να δει το βράδυ αν είμαστε καλά, ξέρω εγώ. Οπότε ναι, αυτό ήταν έτσι και από τη πιο δύσκολη στιγμή ψυχολογικά, αλλά και από τις πιο έτσι, ζεστές τελικά. Το Pindus Trail ήταν η έμπνευση, ήταν βασικά την πρώτη μέρα που αποφασίσαμε να κάνουμε το ταξίδι. Μιλούσαμε για το μου δείξε ο Στέργης στο Pindus Trail, το οποίο είναι η διάσκηση όλης της οροσειράς της Πίνδου, από τους Δελφούς μέχρι πάνω το Γράμμο και μια προέκταση στις Πρέσπες, και από εκεί μας μπήκε η ιδέα να κάνουμε αυτή τη διαδρομή. Πατήσαμε σε ένα μεγάλο κομμάτι πάνω στη διαδρομή και στο τελείωμα γνωρίσαμε και τον Αποστόλη τον Τσιμπανάκο, που είναι ο άνθρωπος που τρέχει όλο αυτό το project. Μας φιλοξένησε στο καταφύγιο του Σταυρού στα Θεοδόριανα και από εκεί και πέρα μας έδωσε και την ευκαιρία να γίνουμε και μέρος του project. Ναι, βασικά εγώ ήξερα τον Αποστόλη από μια εθελοντική δράση, έτσι. Ουσιαστικά αυτό το project και αυτός ο άνθρωπος ήταν που μας βάλανε σε αυτό το τρυπάκι, ας πούμε, να δοκιμάσουμε αυτή τη διαδρομή.
Λοιπόν, κοίτα, ξεκινήσαμε λίγο επεισοδιακά το ταξίδι τέλος Μαΐου από το Γράμμο και φτάσαμε μετά από 12 μέρες στο καταφύγιο στα Θεοδόριανα. Εκεί ήταν και η λήξη του ταξιδιού, γιατί ήταν παρόλο που θέλαμε να φτάσουμε στο Καρπενήσι, υπήρξαν δυσκολίες από εκεί και πέρα σχετικά με τη διαδρομή, είχε αρκετά νερά. Πήραμε και τις συμβουλές του Αποστόλη, μας είπε παιδιά θα δυσκολευτείτε από εδώ και πέρα, και δεν είχαμε και πολλές μέρες ακόμη στη διάθεσή μας, δηλαδή είχαμε καθυστερήσει σχετικά και αποφασίσαμε εκεί να βάλουμε μια τελεία. Θα το ξανακάναμε, βασικά ετοιμαζόμαστε ήδη να το ξανακάνουμε και μεγαλύτερο, ας πούμε. Φέτος θα πάμε να κάνουμε όλη τη διαδρομή, 600 χιλιόμετρα από τους Δελφούς μέχρι το Γράμμο. Κοίταξε, είχε δυσκολίες, είχε ζόρι, και σωματικό και ψυχολογικό, αλλά στο τέλος για μένα τουλάχιστον άφησε μια πολύ δυνατή αίσθηση και μια θέληση έτσι να επιστρέψω σε αυτή τη ζωή. Ήταν μια πολύ δυνατή εμπειρία και παρόλο που ήμασταν πολύ καλά οργανωμένοι, βρεθήκαμε έτσι απροετοίμαστοι σε κάποια πράγματα. Κυρίως με το πεδίο. Συναντήσαμε πολλά χιόνια ψηλά, είχαμε δυσκολίες σε κάποια περάσματα από την πρώτη κιόλας μέρα. Αυτό είχε και ψυχολογικό αντίκτυπο, ας πούμε, από την πρώτη μέρα τα βρήκαμε πολύ σκούρα. Εντάξει, πολύ ωραία, πολλές εικόνες. Αν θα το ξανακάναμε, εντάξει, σίγουρα θα το κάνουμε και εις διπλούν.